Φοβάστε το γεγονός ότι δεν θεωρείται ως ταμπού την δραχμή και μήπως αυτό τελικά επηρεάσει την κρίση του μέσου ψηφοφόρου που νομίζω... σας έχει έτσι ταυτίσει ή σας ταυτίζει, μπορεί και να μην έχει και δίκιο, αλλά σας ταυτίζει όμως με την δραχμή. Η συνωμοσία της δραχμής και η δραχμολάγνη. Ναι, απλά νομίζω ότι στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα πλεονέκτημα, γιατί και πριν που μίλησε ο κύριος Ρόρος και ο κύριος Κοντοδήμος, η αλήθεια είναι ότι μιλώντας με τον κόσμο είναι προφανές ότι έχει περίπου τα υπόλοιπα 5 κόμματα του τόξου του μνημονιακού, να το πω έτσι, το λόμπι του ευρώ, τα οποία λένε πάνω κάτω το ίδιο πράγμα. Ναι. Και το οποίο ίδιο πράγμα στην πραγματικότητα είναι αυτό το σχήμα το οποίο ας μην νομίζουμε ότι είναι και ελληνικό, το δεν υπάρχει εναλλακτική. Είναι μια, νομίζω έτσι, μια πρόταση, μια λογική η οποία επικρατεί διεθνώς. Υπάρχει σαν τέτοιο, σαν πολιτική γραμμή, να το πω έτσι, των κυβερνώντων. Όταν μια πολιτική αδιέξοδη γραμμή, όπως είναι το μνημόνιο, που νομίζω ότι δεν χρειάζεται συζήτηση επί αυτού, το έχει λήξει και ο ίδιος ο ελληνικός λαός στο κατά πόσο το μνημόνιο μπορεί να είναι μια πετυχημένη συνταγή για την οικονομία. Όταν λοιπόν είναι προφανές ότι είναι αδιέξοδη, ο μόνος τρόπος να την αντιμετωπίσει είναι να πεις ότι δεν υπάρχει καμία εναλλακτική. Και νομίζω το γεγονός ότι εμείς σήμερα καταθέτουμε μια εναλλακτική, καταθέτουμε ένα ρεαλιστικό εναλλακτικό σχέδιο και μια άλλη αφήγηση για τη χώρα συνολικά, γεωστρατηγικά, οικονομικά, πολιτιστικά, σε κάθε επίπεδο, νομίζω ότι αυτό είναι ένα πλεονέκτημά μας, το βασικό μας πλεονέκτημα θα έλεγα, και νομίζω ότι είναι και αυτό που θέλει να ζητήσει ο κόσμος. Νομίζω ότι έχει βαρεθεί να ακούει ότι αυτή η αδιέξοδη συνταγή είναι ο μονόδρομος τον οποίο πρέπει να ακολουθήσει η χώρα. Να ακούει ότι δεν έχει καμία άλλη επιλογή από το να απολέσει την εθνική κυριαρχία, από το να απολέσει τη δυνατότητά του να κάνει οικονομική πολιτική, από το να απολέσει τη δυνατότητά του να έχει την παραγωγική ανασυγκρότηση την οποία επιθυμεί, να δουλέψει όπως επιθυμεί κ.ο.κ. Άρα νομίζω ότι αυτή η συζήτηση είναι και η πραγματική συζήτηση. Γιατί, αν μου επιτρέψετε και ένα σχόλιο ακόμα, ότι να κάνω μια πρόβλεψη τώρα, έτσι, λίγο κι εγώ σαν γκάλοπ, να πω ότι θα έχουμε περίπου 230 και πόσους ακόμα βουλευτές, οι οποίοι στις 21 του Σεπτέμβρη θα πάνε να εφαρμόσουν όλοι μαζί, είτε σε κυβέρνηση συνεργασίας, είτε ο καθένας είτε χωρίς και να υπάρχει συνεργασία, ανάλογα με τα αποτελέσματα, αλλά θα πάνε να εφαρμόσουν το ίδιο πράγμα. Το να υπάρχει μια φωνή η οποία δεν θα κάνει έναν αγώνα, να το πω έτσι, για την τιμή των όπλων, αλλά θα προσπαθήσει να καταθέσει ένα πρόγραμμα μιας άλλης πορείας για τον τόπο, νομίζω ότι είναι αναγκαίο για τα επόμενα χρόνια στην Ελλάδα και νομίζω ότι από εδώ και πέρα η λαϊκή ενότητα όλο και θα δυναμώνει. Το μεγάλο ζητούμενο, κύριε Τσιρόλο, με επιτρέπετε τώρα, γύρω από αυτή την υπόθεση, την πρώτη φορά αριστερά, τα επόμενα χρόνια για να είναι ιστορικό, είναι τι ερμηνεία έδωσε κανείς, θα δώσει κανείς, αν θέλετε, και αυτό το δούμε αρκετά χρόνια αργότερα πιο ψύχρεμα, σε αυτή την ιστορική πρόκληση της αριστεράς. Τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ και αρκετοί, ότι η πρώτη κυβέρνηση αριστερά κινδυνεύει να χαθεί από τους ίδιους τους πρώην συντρόφους. Έπεσε καταρχάς. Ναι. Ναι, νομίζω τώρα ότι... το αν τι θα γίνει μετά δεν ξέρω, πάντως έχει πέσει. Η πρώτη φορά αριστερά η αλήθεια είναι ότι χάθηκε πράγματι. Μέσα σε 6 μόλις μήνες έγινε τρίτο μνημόνιο. Να ολοκληρώσαμε. Ναι, με συγχωρείτε. Λοιπόν, τώρα και γιατί σας ανέφερα τι ερμηνεία θα δώσει. Τι είναι αυτό που δεν πήγε καλά μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ και ανάμεσα στους συντρόφους σας. Ο κύριος Τσίπρας από την αρχή λέει ότι εγώ μιλούσα πάντα για το ευρώ. Και εκτιμούσε ότι ποτέ δεν μας έδωσε κανείς το δικαίωμα, αναφέρεται στον ελληνικό λαό, με τα ποσοστά που μας έδωσε, να βγούμε και από το ευρώ. Δεν κατάλαβε ο κύριος Τσίπρας ότι το καλύτερο για την ελληνική κοινωνία είναι ότι όταν λέμε δεν βγαίνει άλλο, σημαίνει δεν χρειάζεται μνημόνιο. Δεν του έδωσε ο κύριος Λαφαζάνης να το καταλάβει. Δεν κατάλαβε ο κύριος Λαφαζάνης τον κύριο Τσίπρα που έλεγε εγώ δεν εννοούσα ποτέ θα βγούμε από το ευρώ. Πού χάλασε αυτή η ιστορία. Θα σας πω, αν και βέβαια όπως θα γνωρίζετε και εγώ ίδιος δεν προέρχομαι από το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ, καθώς η λαϊκή ενότητα είναι και ένα παράγωγο πολλών εξελίξεων στην αριστερά, προέρχομαι από το χώρο της Ανταρσία. Και να σας πω κιόλας ότι αν γυρίσουμε λίγο το ρολόι πίσω και να φτάσουμε ξανά στον Ιανουάριο του ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ υποστήριξε μια θέση ότι μπορεί να πετύχει μια καλύτερη διαπραγμάτευση, μια καλύτερη συμφωνία χωρίς το μνημόνιο εντός Ευρωζώνης. Η αλήθεια είναι ότι έκανε σημαία χωρίς το μνημόνιο. Αυτή ήταν και η πολιτική συμφωνία, αν θέλετε, εντός του ΣΥΡΙΖΑ. Από τότε, μέσα στους 6 μήνες που προφανώς οι εξελίξεις ήταν και ραγδαίες και προφανώς ο παράγοντας δημοψήφισμα είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας της πολιτικής εξελίξης σήμερα, έδειξε ότι υπήρξε μια τεράστια αναδίπλωση, υπήρξε μια τεράστια υποχώρηση από το πρώτη φορά αριστερά και από την ελπίδα την οποία είχε και πάρα πολλοί κόσμος για ό,τι αφορά την διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και γίναμε ακόμα μία μνημονιακή κυβέρνηση. Η οποία, αν το παρατηρήσετε, ακόμα και στον προεκλογικό τόνο, ακόμα και στη ρητορία, έχει ακριβώς τα πάμε μπροστά, νομίζω, λέει ένας και λέει ο άλλος. Απλά μια αφήσανε πορτοκαλί, άλλη είναι μπλε. Καταστροφολογία για οποιονδήποτε έχει εναλλακτικό σχέδιο. Μου επιτρέπετε μια διακοπή για να το βάλετε στην απάντησή σας. Το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος ερμηνεύτηκε για εσάς, το διαβάσατε, ότι σήμαινε να πάμε, αν χρειαστεί, σε μεγάλη ανάγκη, γιατί ο κ. Λαφαζάνης πρέπει να το πούμε αυτό. Λέει: εγώ δεν έχω κανένα σόν και καλά πόνο να πάω στη δραχμή. Αλλά αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, να πάω και στη δραχμή. Το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, εσείς το διαβάσατε ότι ο κόσμος μας είπε ναι, να πάμε στη δραχμή. Όχι. Να σας πω, έχουν ακουστεί πάρα πολλά δημοψήφισμα και νομίζω ότι και πολλοί κόσμος προσπαθεί να το ερμηνεύσει κατά το δοκούν.
ας κρατήσουμε ένα στοιχείο, έναν αριθμό, και ας κρατήσουμε και μια παραδοχή ότι το δημοψήφισμα είχε το ερώτημα σε σχέση με την πρόταση του Juncker για το μνημόνιο. Το πολιτικό σύστημα, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλο το πολιτικό προσωπικό το οποίο βγήκε παρέλαση από το 1990 και μετά, είπαν ότι η απάντηση του δημοψηφίσματος έχει να κάνει με την ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας. Υπήρξε ένας τεράστιος εκβιασμός από την Ευρώπη με τα capital control. Υπό αυτή την έννοια, νομίζω ότι το δημοψήφισμα, ναι, μεν τοποθετούνταν πάνω σε ένα ερώτημα, αλλά στην πραγματικότητα έδειχνε μια τάση η οποία λέει ότι εγώ θέλω να δώσω τη σύγκρουση μέχρι το τέλος με τη μοναχική πολιτική, όποιες και αν είναι οι επιπτώσεις. Δεν υπήρχε φυσικά. Και ακόμα χτίζεται, να σα πω την αλήθεια. Η Λαϊκή Ενότητα σήμερα καταθέτει αυτό το πρόγραμμα ίσως για πρώτη φορά στον ελληνικό λαό, στην κρίση του ελληνικού λαού. Και γι' αυτό αναφέρεσαι στο capital control με τη λογική ότι δεν φοβήθηκε ο κόσμος. Δεν φοβήθηκε ο κόσμος. Και το στοιχείο που θέλω να κρατήσουμε είναι το εξής. Ότι για τη δικιά μου γενιά, δηλαδή οι νέοι άνθρωποι μέχρι τα 30, το 85% ψήφισε καθαρά όχι. Με έναν τρόπο καθαρό πολιτικό. Η νέα γενιά δηλαδή, η οποία την ίδια στιγμή λιδωρείται ότι και δεν δουλεύετε στην πραγματικότητα ενώ υπάρχουν κάπου δουλειές που δεν τις ξέρουμε και κάντε τόν και κάντε άλλο. Ωραία, η νέα γενιά λοιπόν λέει, επιτρέψτε μου αυτό, λέει ότι εγώ θέλω να παλέψω μέχρι το τέλος. Και να δούμε τώρα και το κομμάτι το άλλο. Να δούμε, γιατί το θέμα της Ευρωζώνης δεν είναι να σκεφτούμε τι θα είναι χειρότερο, να το πω έτσι με τεχνικούς όρους. Είναι θέμα πολιτικής βούλης και πολιτικής ηγεσίας για τη χώρα. Και η νέα γενιά λέει ότι εγώ θέλω να έχω ρίξει με το παλιό και θέλω να δημιουργήσουμε το νέο. Ωραία, και τότε να ρωτήσω κάτι. Αφού λοιπόν ισχύουν αυτά που λέτε, για ποιο λόγο δεν είστε εσείς στο 30 και ο ΣΥΡΙΖΑ στο 5 με βάση τις δημοσκοπήσεις? Με βάση δημοσκοπήσεις, εντάξει, να κάνω μια παρένθεση. Είναι μεγάλη διαφορά όμως. Είναι μεγάλη διαφορά, όντως. Άρα λοιπόν, αφού το κατάλαβε ο κόσμος αυτό, δεν είναι ανάποδα ή δεν είναι ίσα. Σωστό. Γιατί τέλος πάντων είναι πιο μικρή διαφορά. Σωστό το ερώτημα. Να πω πάνω σε αυτό δύο πράγματα. Ότι πρώτον, προφανώς και ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή εκμεταλλεύεται το γεγονός ότι πάρα πολλοί κόσμος, ακόμα και το μνημόνιο που ξέρει ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία έχουν το ίδιο πρόγραμμα, με έναν τρόπο έχει απορρίψει το πολιτικό προσωπικό του παρελθόντος και δεν θέλει ούτε να σκέφτεται ότι μπορεί να υπάρξει μια πολιτική αλλαγή. Αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το εξής. Η Λαϊκή Ενότητα και το πρόγραμμά της στην πραγματικότητα αποτελεί είναι μια καινούρια πολιτική πρόταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Μια στιγμή. Δεν θέλει δραχμή ο κόσμος. Και τους μπερδεύετε λίγο με αυτό. Νομίζω εγώ. Δεν θέλει. Δεν θέλει δραχμή. Ούτε να σας πω κάτι. Επειδή το λόμπι της δραχμής είναι μια πολύ έτσι. Προπαγάνδα ενδιαφέρουσα. Να σας πω κάτι, να παραδεχτούμε και κάτι. Ότι τα συμφέροντα, η διαπλοκή, η διαφθορά υπήρχαν και πριν το ευρώ. Υπήρχαν και στην δραχμή. Σωστά. Δεν είμαστε θειασότες, να το πω έτσι, μιας παλιάς κατάστασης. Δεν θέλουμε να γυρίσουμε, για παράδειγμα, στο 1998 που υπάρχει έτσι μια προσδοκία, γιατί δεν θέλουμε κιόλας μια πλασματική οικονομία. Για μας το εθνικό νόμισμα, δραχμή για ιστορικούς λόγους, ας το χρησιμοποιήσουμε σε αυτή τη συζήτηση, το εθνικό νόμισμα είναι ένα εργαλείο για να μπορούμε να κάνουμε εμείς πολιτική. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά σενάρια τα οποία παλεύουμε καθημερινά. Θα ήθελα να σας πω ένα ακραίο σενάριο για να πούμε και την αλήθεια. Επειδή το πιο σημαντικό θέμα είναι όταν έχει κάποιο εναλλακτικό σχέδιο να το καταθέσει κιόλας στην κρίση του ελληνικού λαού. Ναι. Να σας πω ένα ακραίο σενάριο. Να χάσει η χώρα μας το 1 τέταρτο του ΑΕΠ, 25%. Να χάσει 40% η αγοριστική δύναμη των Ελλήνων καταναλωτών. Να έχουμε 30% ανεργία, 60 με 70% στους νέους και το 60% αυτού να είναι μακροχρόνια άνεργοι. Να έχουμε περίπου 500.000-300.000 ανθρώπους να μεταναστεύουν, να φεύγουν από τη χώρα. Να έχουμε το 50% των καταθέσεων εκτός Ελλάδας. Να έχουμε 40% μειώσει των μισθών. Όλο αυτό το πολεμικό εδώ σενάριο το οποίο περιγράφω είναι ένα ακραίο σενάριο. Ένα σενάριο το οποίο το ζήσαμε όμως. Το οποίο είναι το σενάριο αυτό που έχουμε τώρα. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό είναι η αριθμή των μνημονίων. Και τώρα έρχεται τρίτο. Ναι, ο κόσμος ποια καταστροφή μπορεί να είναι χειρότερη από αυτή που βιώνουμε? Ο κόσμος λέει, μήπως τελικά αυτά που ζήσαμε σε 5 χρόνια και τα οποία είναι σε νούμερα, αυτά τα οποία εσείς αναφέρετε, τα ξαναζήσουμε πάλι, οπότε η μείωση π.χ. στο ΑΕΠ θα είναι 50% και όχι 25%, ή οι άνεργοι θα πάνε στο 45% και όχι στο 27%. Δηλαδή κάτι χειρότερο από μια πολιτική εξέλιξη. Αυτό λέει. Απλά να απαντήσουμε λοιπόν πάνω σε αυτό που είναι το πιο σημαντικό. Γι' αυτό και είπε στον Τσίπρα η συμφωνία και με μέτρα. Αυτό του είπε. Μια διαδικασία ρήξης με την Ευρωζώνη. Όχι, η πρόταση του Σόιμπλε, η πρόταση της Ευρώπης, ήταν μια πρόταση που εφαρμόστηκε. Η πρόταση της Ευρώπης εφαρμόζεται. Δεν υπήρχε... αλλά όχι του Σόιμπλε. Ο Σόιμπλε, με το Σόιμπλε είστε λίγο κοντά. Όχι. Είμαστε πάρα πολύ μακριά. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Σόιμπλε υπογράφουν μαζί μια συμφωνία. Εμείς είμαστε πάρα πολύ μακριά με την έννοια ότι ένα εθνικό νόμισμα, μια επιλογή ενός κράτους, να έχει το δικό του νόμισμα, να διαγράψει το χρέος, το οποίο έχει αποδειχθεί και από την Επιτροπή Αλήθειας για το επαχθές. Ένα αυτοδύναμο κράτος. Θα πάρουμε μια επιλογή, θα ανακοινώσουμε στην Ευρωζώνη
ότι φεύγουμε από τη ζώνη του ευρώ, φεύγουμε από το ευρώ. Μάλιστα. Αυτό την Δεν επόμενη διαγράφεται μέρα το χρέος οδηγεί στη δημιουργία ενός εθνικού νομίσματος, το οποίο Ναι. θα καθορίσει Δεν διαγράφεται και το την χρέος οικονομική όμως. πολιτική της χώρας. Το χρέος παραμένει. Το χρέος, Και όχι. είναι και στο αγγλικό δίκαιο που έχει γραμμένο. Όχι, κιόλας. υπάρχουν πολλές Μας περιπτώσεις. κυνηγάνε κιόλας, δηλαδή. Υπάρχουν πάρα Πλέον πολλές. δεν Παίρνουν είναι και τα στο σπίτια. Πλέον δεν είναι Όχι, στο όχι, αγγλικό Το δίκαιο. παλιό λέω. Αυτό είναι μια καταστροφολογία η οποία στην πραγματικότητα, να σε εξηγήσω και αν μου επιτρέπετε, ότι δεν ισχύει με όρους πολιτικούς και νομικούς. Ξαναλέω, το ζήτημα δεν είναι τότε τεχνητό. ποιος Δεν χρώσταγε είναι θα- τεχνικό το ζήτημα. Όποιο αλλά χρώσταγε θα το έπαιζε τρελός ή θα έκανε κάτι άλλο και θα λέει δεν χρωστάω με την ίδια λογική. όχι, να σας, Αυτό μου λέτε τώρα να δηλαδή. σας πω, επιτρέψτε μου. Μία χώρα μπορεί να διαγράψει ένα μέρος του χρέους της, είναι ένα νομικό δικαίωμα το οποίο έχουμε και πάρα πολλές περιπτώσεις στη σύγχρονη ιστορία και ένα δικό της εθνικό νόμισμα ελεγχόμενο από την ίδια στον πληθωρισμό, στην υποτίμηση κτλ. Θα μπορέσει να της δώσει και όθηση για να αναπτυχθεί ξανά. Προφανώς. Εμείς δεν έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο λέει ότι ξαφνικά υπάρχει μια μαγική συνταγή, η οποία την επόμενη μέρα ξαφνικά ο κόσμος, όλος ο ελληνικός λαός ξαφνικά θα γεμίσει το πορτοφόλι του. Εμείς καταλαβαίνουμε ότι σήμερα ολέθριες πολιτικές χρόνων έχουν οδηγήσει τη χώρα σε μια κατάσταση που θέλει να χτίσει, να δουλέψει για να ξαναμπορέσει να δει προκοπή. Να σας πω ότι η Ευρωζώνη και το καθεστώς, για να ξεκινήσουμε από αυτό, με τα μέτρα, τα ελλείμματα τα οποία ζητάει, το καθεστώς και το που θέλει να φτάσει το χρέος, το 60% του ΑΕΠ, έχει υπολογιστεί από οικονομολόγους ότι είναι μισός αιώνας μνημόνιο. Μισός αιώνας μνημόνιο, δηλαδή μισός αιώνας υφεσιακής πολιτικής λιτότητας. Περιμένοντας εμείς πότε ο κύριος Σόιμπλε ή οποιοδήποτε άλλη Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα μας ανακουφίσει Θα πρέπει κάπως να το κλείσουμε όμως, χρέος. αν θα κάνει την ερώτηση σου, αν θες να Ναι, κάνει κάποια Ναι, ερώτηση τελευταία ακόμα. ερώτηση και πολύ σύντομα. Άρα, κύριε Τσαρόδα, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Εντάξει, υπάρχει μια προπαγάνδα ότι ζούμε χρόνια με το φόβο που δημιουργήθηκε στον κόσμο, γιατί στην ουσία κανείς δεν το θέλει το μνημόνιο. Να είμαστε ξεκάθαροι. Εγώ να συμφωνήσω με την άποψη που φαντάζομαι τη λαϊκή ενότητα ότι ο φόβος που καλλιεργήθηκε όλα αυτά τα χρόνια είναι ένα ανάχωμα στο ότι άμα έρθει δραχμή θα πάθουμε καταστροφή. Αυξάνονται οι θειασότητες αυτού του. Αυξάνονται, από εκλογές καμία σε αντίρρηση. εκλογές Άρα, είναι όλο και περισσότεροι. άρα να υποθέσουμε, ας πούμε, με πολιτικούς όρους μιλάω, ότι ο κύριος Τσίπρας έφτασε στο σημείο να συνδικολογήσει με το κατεστημένο. Κατά τη γνώμη μας, ο κύριος Τσίπρας έφτασε στο σημείο να συνδικολογήσει και ίσως και αυτή ήταν μια πορεία Γιατί για να μείνει προδιαγραμμένη πρωθυπουργός? που φαινόταν από πριν. Οι αιτίες δεν νομίζω ότι ήταν για πρωθυπουργός. Νομίζω ότι ήταν μια σαφής πολιτική επιλογή με βάση τα συμφέροντα που ήθελε να εξυπηρετήσει ο κύριος Τσίπρας για να παραμείνει. Γιατί παρά τη λιτότητα, δεν είναι ότι όλες οι μερίδες του πληθυσμού έχουν πληγεί με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν συγκεκριμένες μερίδες του κεφαλαίου στην Ελλάδα τα οποία έχουν κερδοσκοπήσει εντός του μνημονίου. Και ίσως πρέπει να αλλάξει σιγά σιγά και το ποιος πληρώνει το μεγαλύτερο βάρος. Και αν μου επιτρέπετε μια τελευταία κουβέντα, εμείς δεν θα κοιτάμε το λόμπι του ευρώ και την επόμενη μέρα ενός εθνικού νομίσματος να κάνει πιάτσικο στη δημόσια περιουσία. Εμείς αυτό ακριβώς θέλουμε να σταματήσουμε. Εμείς θέλουμε να προστατέψουμε και τον καταθέτη, θέλουμε να προστατέψουμε τον ελληνικό λαό και το πορτοφόλι του και τη δυνατότητά του να ζει με τον τρόπο τον οποίο θέλει. Άρα θεωρούμε ότι μια πορεία που θα μπορεί η χώρα να χαράξει τη δική της οικονομική πολιτική σπάζοντας τα δεσμά της Ευρωζώνης και των Ευρωπαϊκών Επιτροπάτων, των κολαριστών πουκάμισων, τα οποία ορίζουν τις τιμές στο γάλα, θεωρούμε ότι αυτό μπορεί να φέρει πραγματική κοινωνική ανάπτυξη και προκοπή. Και με αυτή την έννοια θα πηγαίνουμε από σπίτι σε σπίτι και με τον Κώστα Λαπαβίτσα να τα συζητάμε αυτά, να κάνουμε μια ενημέρωση ότι και την Τετάρτη θα έχουμε την ευκαιρία να καλέσουμε τον κύριο Λαπαβίτσα να απαντήσει σε ερωτήσεις του κόσμου. Πού θα γίνει Στην Τριό αυτό? Ναβάρχων θα γίνει αυτό, την Τετάρτη το Ωραία. βράδυ σε 9 η ώρα. Να μας βρείτε στο Facebook, στη Λαϊκή Ενότητα για να ενημερωθείτε. Θα κάνουμε μια εκδήλωση νεολαίας και φυσικά και την προεκλογική μας συγκέντρωση. Και όλα αυτά νομίζω ότι έχουμε ακόμα μια εβδομάδα και σίγουρα Ωραία. αγώνες μπροστά μας να τα συζητάμε. Εμείς θα έχουμε και τον κύριο Λαπαβίτσα Πέμπτη Παρασκευή πάλι στο PLP, οπότε θα τα πει και από εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.